Αυτή η φίλη μου μένει στη Γερμανία, οκ, 10 χρόνια τώρα. Έχει αλλάξει η προσωπικότητά της. Έχει γίνει περίεργη. Δεν ήταν έτσι. Δεν είναι επειδή μεγαλώνει. Και εγώ μεγαλώνω, μια χαρά ήμουν. Τι έχω. Τι έχει αλλάξει τελείως τώρα, έχει γίνει άλλος άνθρωπος. Δεν με αφήνει να περάσω στη διάβαση 3 ώρες το πρωί, δεν ερχόταν κανείς. Μου λέει που πας. Της λέω τι που πάω. Να περάσω. Μου λέει δεν επιτρέπεται. Λέω και ποιος θα με δει. Δεν υπάρχει άνθρωπος. Τσακωθήκαμε. Μετά έκανε παρατήρηση σε κάτι μοτοσυκλετιστές που παρκάρανε πάνω στο πεζοδρόμιο. Της λέω πας καλά, τι νομίζω ότι είσαι, τροχαία. Στη Γερμανία μου λέει θα τους κάνω παρατήρηση. Τι σχέση έχεις εσύ τώρα με τη Γερμανία, μπορείς να μου πεις. Τι σε κόφτει. Άσου τους ανθρώπους να πάνε να πάρουν φαγητούς να φύγουν. Δεν υπάρχει κανείς να πει τίποτα. Μετά πήγε φωνή στους αστυνομικούς που δεν φορούσαν κράνος που ήταν με ποδήλατα. Κοπέλα δεν καλά. Έχει μπει η Γερμανία μέσα της. Όλοι με τα προβλήματά τους. Μπαίνουμε στο τραμ για 2 στάσεις και δεν χτυπάω εισιτήριο και μου λέει καλά πας καλά, θα χτυπήσεις εισιτήριο. Της λέω 2 στάσεις να έχουμε χτυπήσει 45 εισιτήρια. Μου λέει δεν επιτρέπεται. Στην Αθήνα την είχαν πιάσει 45 ελεγκτές. Τώρα μου το παίζει ιστορία. Αν είναι να πηγαίνετε στο εξωτερικό και να αλλάζετε ολόκληρη η προσωπικότητα, καθίστε στην Ελλάδα. Εδώ πέρα τώρα χάνουμε τους φίλους μας. Έχουν γίνει άλλοι άνθρωποι. Δεν τους αναγνωρίζουμε. Δεν τρώει η Ελλάδα τα παιδιά της που λένε. Το εξωτερικό τρώει τα παιδιά της Ελλάδας. Πάει αυτή, την έχασα. Έγινε τώρα Γερμανίδα. Σε λίγο θα αλλάξει και το όνομά της στα γερμανικά. Του λένε Van der Woodsen.